Γεια σου, είμαι η Μαριαλένα και σήμερα θέλω να συζητήσω μαζί σου κάτι που είπε ο Ιπποκράτης. Ο Ιπποκράτης είπε λοιπόν πως πριν θεραπεύσεις κάποιον, ρώτησε τον πρώτα αν θέλει να θεραπευτεί από όσα τον αρρωσταίνουν. Η θεραπεία πηγαίνει χέρι-χέρι με πολύ ξεκαθάρισμα. Πριν απελευθερωθούμε από όλα αυτά που μας μπλοκάρουν, πρέπει πρώτα να καταλάβουμε τι τα δημιούργησε, γιατί είναι ακόμη εδώ και αν είμαστε πραγματικά διατεθειμένοι να τα αφήσουμε πίσω μας. Και μπορεί να αναρωτηθείς και θα έχεις και δίκιο. Μα καλά, γιατί να μην θέλω να απελευθερωθώ από όλα αυτά που μου δυσκολεύουν τη ζωή? Η απάντηση είναι απλή, όμως δύσκολα τη χωνεύει κανείς. Οι άνθρωποι ασυνείδητα επιλέγουν να μένουν σε καταστάσεις που δεν τους εξυπηρετούν μόνο και μόνο επειδή παίρνουν κάτι από αυτές. Μπορεί να παίρνουν αγάπη, σύνδεση, προσοχή, ασφάλεια, οποιοδήποτε θετικό συναίσθημα. Για παράδειγμα, κάποιος μπορεί ασυνείδητα να επιλέγει να μένει άρρωστος γιατί μέσα από αυτό παίρνει φροντίδα, προσοχή και νιάξιμο από τους γύρω του. Κάποιος άλλος μπορεί να μένει σε μια δουλειά που δεν τον ικανοποιεί πια, μόνο και μόνο επειδή του προσφέρει το κοινωνικό στάτους και την ασφάλεια που επιθυμεί. Άλλος μπορεί να θέλει να θεραπεύσει τη σχέση του με το φαγητό, όμως ασυνείδητα το φαγητό για αυτόν να σημαίνει αγάπη και φροντίδα και οικογένεια. Αν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι έχουν συνδέσει ασυνείδητα το πρόβλημά τους με θετικά συναισθήματα, αν ακόμη παίρνουν κάτι μέσα από αυτό, τότε ασυνείδητα πάλι επιλέγουν να μην το θεραπεύσουν. Παραφράζοντας λοιπόν τα λόγια του Ιπποκράτη, μπορείς να θεραπεύσεις μόνο εκείνον που πραγματικά και συνειδητά θέλει να θεραπευτεί.